αφήσεις λίγο να κάνω δουλίτσα? Δεν θα με αφήσεις. Λοιπόν, μάγκες, καλησπέρα. Δείτε τι έχουμε εδώ. Ξεκινάμε λίγο δυναμικά. Πήραμε ένα νέο παιχνιδάκι. Μόλις μπήκα σπίτι. Και λογικά τα βίντεο τώρα θα βγαίνουν από εδώ. Για να δούμε. Το κλείσα εγώ, αλλά ξέχασα ότι πρέπει να κάνω και unboxing. Με ένα χέρι, με την κούκκι εδώ πέρα. Δεν έχω μαχαίρι. Κάτσε λίγο. Κλασικός Ελληνάρας, νυχάκι. Μην το χαλάσουμε όμως. Περίμενε. Πολύ. Λοιπόν, τέρμα τρελό πλάνο από το τέρμα κατά στο γραφείο μου, αλλά παίξαμε cut, φέραμε μαχαίρι, αφήσαμε κάτω την κούκκι και βάλαμε το τηλέφωνο να κρέμεται αυτή τη στιγμή σε μία wannabe βάση για κινητά. Αλλά δεν υπάρχει καμία ασφάλεια, οπότε άμα δείτε καμιά ώρα να γλιστράει η κάμερα και να πέφτει. Yeah, that's it. Λοιπόν, αυτό το θέλουμε μέσα στο πλάνο, ναι, sorry. Είχα διαβάσει και έβλεπα πολλά reviews και video comparison για DJI Osmo Action 4, 5 και 6 και για οικονομικούς λόγους. Αυτή είναι εδώ, θα σας πω μετά πόσο την πήρα, αλλά και για διαφορά. Μαλάκα, δεν μπορώ να κόψω από μια γωνία χωρίς να φοβάμαι μη χαλάσω το κουτί. 3 hours later. Χαζός ρε, χαζός. Εδώ λέει open. Εδώ, που είναι το φως, εδώ λέει open. Απλά χαζός ρε. Το χαζός το ξέρεις. Τι έλεγα, ναι, ότι η 5 Pro δεν μ' άρεσε ρε φίλε. Για κάποιο λόγο σε ό,τι βίντεο έβλεπα που είχε και τις 3 μαζί, 4, 5 Pro και 6, τα πλάνα από την 5 Pro δεν μ' άρεσαν. Και μετά στο night mode, μόνο θα έχουμε θέμα. Φύγε, μαλάκα δες που ήρθε. Ήρθε πίσω από τις οθόνες μου. Πατάει στο πληκτρολόγιο μου, ναι. Κλείσε μου το κανάλι, κλείσε μου το PC, κλείσε μου τα όλα. Μπρο, δες την. Απλά δες την. Εντάξει. Ωραία. Συνεχίζουμε. Δες την. Πατάει με θράσος. Μωρή. Έλα, θες αυτό να παίξεις. Πάτε να έλουν. Πού είναι το nylon, πήγαινε βρες το. Εντάξει, της πέταξα το nylon κάτω και... Ωραία, αυτό ανοίγει από εδώ. Κοτσιά, πήραμε το adventure του combo, όχι το standard που έχει μόνο την κάμερα. Δηλαδή εδώ έχει ένα extension cord, 3 μπαταρίες, θήκη για τις μπαταρίες. Πού είναι η κάμερα τώρα, είναι στο πρώτο, είναι στο δεύτερο. Τι έχουμε εδώ, περίμενε. Ωραία, το κουτί άδειασε. ASMR sounds. Μπρο. Τόση ώρα φαίνεται η κοιλιά μου στο πλάνο. Just a second. Βέβαια, εκπομπές είναι αυτές. Συμβαίνουν και στα καλύτερα σπίτια. Ωραία. Το στρέψουμε λίγο έτσι. Δεν στρίβει. Anyway. Τώρα με την κάτσε κάτω. Αλλά είχα ανεβαίνει πάνω στο PC μου. Κάτω το γραφείο, αλλά πάνω στο PC μου. Τι να κάνουμε. Βολίες είναι αυτές. Ωραίο grip, Τι είναι αυτά. Ωραίες with clean water. Έχει ασφάλεια. Από κάτω έχει για να βιδώσει κάτι. Δεν ξέρω αν μπαίνει λογικά σε κάποιο τρίποδο αυτό. Θα το τσεκάρουμε. Να δούμε, εδώ είναι η κάμερα. Εδώ είναι τα αξεσουάρ. Αξεσουάρ πρώτα, μπρο. Ωραία. Κάτσε να τα πετάξουμε πάνω στο laptop. Εδώ τι έχουμε. Θα κάτσε παρακαλώ καλά.
Όμως θα μου κλείσει το δεσέ. Τι είναι αυτό? DJI λέει. Ωραία, κάτσε εδώ να δούμε μαζί. Κάτσε εδώ να δούμε μαζί την κάμερα. Αυτά και εδώ πέρα ανοίγουνε. Δεν ξέρω ποια είναι ακριβώς η χρήση. Θα το ανακαλύψουμε στην πορεία. Λοιπόν, καλωδιάκι, λογικά για μεταφορά αρχείων, για φόρτιση, δεν ξέρω. I don't know, νοτσοπήρα, do this, do that. Εδώ είναι, το battery case. Εδώ φορτίζουνε. Να πω ότι δεν έχω καμία επαφή με κάμερες. Δεν είχα ποτέ στη ζωή μου κάμερα. Είχα πας καμιά στο δημοτικό μία... Δεν θυμάμαι τι ήταν. Αλλά, ξέρεις, τις ψηφιακές που τις λέγανε τότε. Ωραίο. Οπ, και μπατάρεις. Άναψε. Αυτό είναι φορτισμένες ή όχι? Θα σβήσει τώρα. Το πατάω και σβήνει, το πατάω και ανάβει. Τώρα δεν σβήνει. Έσβησε. Θα δούμε και τις οδηγίες, θα δούμε. Δεν σας το παίζω ψαγμένος δηλαδή. Είμαστε εδώ. Αυτό δεν ξέρω, δεν θέλω να το ανοίξω ακόμα. Τι είναι? Φακή είναι. Τι φακή ρε Νίκο, τι φακή. Δεν σε ξέρεις το φακό σου. Anyway, ωραία. Πολλά μπροσούρς. Παιδιά, τώρα να σκάμω. Κινέζικο είναι ρε, κινέζικο. Εμάς have for DIG users. DJI. Και είπα ότι DIG. Ωραίος. Εδώ, αυτοκολλητάκια. DJI. Το βάλουμε στα μάξια. Λοιπόν, γιατί την πήρα αυτή την κάμερα? Γιατί σήμερα είναι Πέμπτη που το γυρνάω. Δεν ξέρω καν αν θα το βγάλω αυτό, αλλά αν το βγάλω είναι Πέμπτη. Πόσο του μήνα? 22. Και στις 26 θα ανεβώ, γιατί έχω άδεια, θα ανεβώ σε Αγιάννενα και θα πάω στα Μετέωρα. Και δεν ήθελα πάλι με το τηλέφωνο να τραβάω, γιατί πρώτα απ' όλα iPhone 12 Pro, εντάξει, ξέρω εγώ, ψηλό decent, αλλά δεν έχει χώρους ρε φίλε. Το έχω γεμίσει, δεν μπορούσα να σβήνω για να τέτοιο, για να γεμίζω. Οπότε πήρα δοκιμαστικά, ναι, θα σας τα δείξω πριν ανοίξουμε την κάμερα, το Big Event. Πήρα δοκιμαστικά 2 τέτοιες χάρτες, γιατί είναι πιο φθηνές. Μπορεί να είναι κακές ταχύτητες, δεν ξέρω τι, όποιος ξέρει να μου πει στα σχόλια. Λοιπόν, 2,64, γιατί θα τραβάμε έτσι αλλιώς 1080. Δεν νομίζω να τραβήσω 4K. Οπότε πιστεύω με 2,64 ίσως είμαι κομπλέ. Ίσως. Θα δω. Άμα δεν μου φτάνει, ίσως βρω κάτι πάνω και όταν πάω. Για ένα τέτοιο. Και πήρα και επίσης το chest mount. Αυτό είναι βέβαια για την GoPro, αλλά ρώτησα τα παιδιά εκεί στο μαγαζί και μου λένε χωρίς επίσημη δήλωση, μου λέει ο άνθρωπος, για να μην σε πάρω στο λαιμό μου, κάνει. Γιατί μπήκε εκεί στο PC να διαβάσει 2 forums. Του λέω εντάξει, λέω μην τρελαίνεσαι. Δέστηνα. Το βλέπεις. Βλέπετε τι επίθεση δέχομαι συνέχεια το βράδυ. Αυτό είναι βία. Δεν ξέρω αν μπορεί να περάσει σε YouTube βίντεο αυτό εδώ. Αου, είναι βία. Δέστηνα, ρε. Μαλάκα. Με πονάς σου είπα. Τι κάνεις? Τίποτα, άμα την κρατάω τώρα έτσι, τρελαίνεται. Γιατί δεν μπορεί να με πιάσει, δέστηνα. Με πονάς. Τέλος πάντων, ναι, μου λέγανε που είπαμε το παιδιά στο μαγαζί ότι λογικά κάνει. Εντάξει, δεν έκανε και πολλά λεφτά το τσέσμα, μου έκανε ένα δεκάρικο. Οπότε ελπίζω να κάνει, να μου κλαίω το δεκάρικο. Λοιπόν, που εκεί τώρα θα φύγει. Δες τι μου έκανε. Φαίνεται. Θα φύγεις τώρα. Να ανοίξουμε την καμερούλα μας. 3, 2, 1, βάλε drum rolls. Τι είναι 2, είναι. Μάγκες τους την κάναμε.
Μπερδευτήκαν και βάλανε δύο μέσα. Όχι ρε γάζε. Λοιπόν, phone case. Θα το χρησιμοποιήσουμε λέτε. Κάτσε να δούμε. Καλό φαίνεται. Βίδες έχει εδώ. Κουμπιά εδώ. Αλλά αυτό τι είναι. Βγαίνει, θα το σπάσω. Αυτό μπαίνει στο... Μαλάκα πάλι ανέβηκε στο γραφείο. Πήγα την έκλεισα μόλις μέσα στο δωμάτιο γιατί θα μας τα γάμουσω όλα εδώ πέρα. Λοιπόν, όλα αυτά μπαίνουν λογικά στο cord, στο extension, πώς το λένε αυτό, στο ματζαφλάρι τέλος πάντων. Δεν ξέρω καν πώς μπαίνουν. Ας να δούμε τώρα τα αποκαλυπτήρια. Σιγά σιγά. Φίλε πολύ ελαφριά, Tighten the lens protective cover before taking it water. Ωραία. Αυτό το τραβάμε, το βγάζουμε. Πάμε μάγκες μαζί. 1, 2. Τι ανοίγει τώρα αυτή, θα έχει μπαταρία καθόλου. Περίμενα να το πω ανοίγει. Αυτό πατάμε ή όχι. Δεν πατιέται αυτό. Α, ήθελε παραπάνω δύναμη. Αλλά και πάλι δεν βλέπω κάτι. Μήπως δεν έχει μπαταρία. Α, βασικά χαζούλης. Πού μπαίνουν οι μπαταρίες. Από εδώ κάπου. Μάγκες, μαζί το βλέπουμε τώρα όλο αυτό, μην τρελαίνεστε. Ωραία, το βλέπω αυτό ανοίγει. Βγαίνει εντελώς. Κάτσε να κάνουμε κάποια βλαγία, μήπως να δούμε λίγο το manual. Speed card slow. Μάλιστα. Οκ. Ωραία. Ξεκινάμε αμέσως με τα βαριά λοιπόν και έχουμε βγει σε βραδινή λήψη. Έχουμε βάλει κάρτα μνήμης, μπαταρία και το case. Εδώ σου δίνει το stick. Εν τω μεταξύ μάγκες, όποτε την ανοίγω τώρα και την κλείνω για δοκιμές, μου λέει ότι έχεις άλλες 3 προσπάθειες, άλλες 2 προσπάθειες, γιατί μετά πρέπει λέει να την συνδέσεις με μια DJI εφαρμογή. Την κατέβασα εγώ την εφαρμογή, αλλά δεν πήγα να τσεκάρω πολλά γιατί βγήκα τώρα να πάω μια βόλτα. Ελπίζω να μην χρειάζεται να είμαι και στο τηλέφωνο συνέχεια συνδεμένος κάπως με ίντερνετ και τέτοια για να γράφω. Ελπίζω τουλάχιστον. Τώρα θα πάμε, θα κάνουμε, πώς το λένε, κάτσε να φτιάξουμε λίγο. Α, δεν φτιάχνει από εδώ, Μπορούμε να κάνουμε, κάτσε να δούμε, όχι μόνο zoom κάνει. Λοιπόν, αν και δεν παίζει να βολεύει έτσι από chest, θα βάλω και τη ζώνη. Περίμενε. Και πέφτει το μαξιλαράκι πάνω στην κάμερα, ρε μάλλον. Λοιπόν, μάγκες, δοκιμαστικά τώρα όλα. Μπορεί να βλέπετε μόνο τιμόνι. Μπορεί. Τι να κάνουμε. Πάμε μια βολτίτσα. Θα πάρω ένα φίλο μου.
Είναι κρύο το μασίν, είναι κρύο. Αλλά γενικά επειδή είπαμε ότι ανεβαίνω πάνω ταξίδι σε λίγες μέρες. Κάτσε λίγο. Πιστεύω θα βολέψει. Θα το βάζω, αν όχι στο chest, θα το βάζω στο αυτό εδώ το stick που έχει μαζί, στο Adventure Combo Pack whatever, και θα γίνει δουλίτσα. Φεύγω. Καλέ, τι μαρσάρεις έτσι, τι μαρσάρεις. Πρέπει να ζεσταθεί κιόλας. Κάνουμε τώρα μαλαγίες. Α, τι να κάνεις. Κάτσα σκάς, κάτσα μαλώσεις. Τουλάχιστον δεν είμαστε βαγγίτες. Όχι ρε χαζέ. Έλα, τι άγινε. Έχει ακόμα κίνηση. Να μου πεις νωρίς είναι. Περάστε. Να αγχώνεσαι, όλα καλά. Και εγώ τρέχω όταν μ' αφήνω, αλλά εντάξει. Περνάμε από εδώ, περνάμε. Γεια σου φίλε. Γεια. Θα τσεκάρουμε λίγο και τον ήχο που έχει. Λογικά μπορείς να συνδέσεις πάνω μικρόφωνα και τέτοια. Προς το παρόν δεν με ενδιαφέρει, γιατί δεν έχω ακούσει τα βίντεο. Θα τα περάσω τα βίντεο στο PC, ό,τι βγάλω τώρα. Να δούμε. Με edit φτιάχνει ο ήχος. Μπορεί άμα του κάνεις λίγο να σβήνεις τους ήχους και αυτά. Τους ήχους λέω. Το noise ρε. Να είναι decent. Θα πάμε μια βολτίτσα. Θα πάμε την καθιερωμένη μου βόλτα, που συνήθως την κάνω μόνος μου τα βράδια. Αλλά τώρα θα πάρουμε το κολλητό. Α, εσύ μη μου κολλάς τώρα από πίσω, γιατί πρώτο βίντεο στο τέτοιο με την κάμερα θα το κάνω και highlight. Θα σε πατάω. Έλα. Στην 62 Μαρτίου έγινε ο άλλος ραλίστας. Τι για να περάσουμε. Περάστε. Έλα χωριάτη. Με την καλή έννοια, χωριάτης είναι ωραίοι. Ωραία, το πατίνι μας τα φράξε. Τώρα κυκλοφορεί τίποτα. Α, κάτι έχει κάτω. Να δούμε και πόση ώρα κρατάει η μπαταρία. Αν και αυτές είναι μισοφορτισμένες από το κουτί τους, δεν είναι γεμάτες. Οπότε τώρα τι κάνουμε παιδιά είναι ένα τεστ. Το φλασάκι στο πάντα. Πληρώνουμε χαράτσι, δεν πληρώνουμε και δεν το ανάβουμε συνέχεια.
Και σκέψου ότι είναι, Δηλαδή καμία σχέση με κοίταγμα. υποτίθεται ότι είναι το μοντέλο που δεν έχει night mode. Οι 5 και οι 6 έχουν night mode. Μαγκάρες μου, σήμερα δεν ξέρω τι καιρός είναι αυτός. Δεν συμβαίνει γενικά τέτοιο κόλπο στο Ηράκλειο. Τόσοι, μπορεί να μην φαίνεται και από τα... Κάτσε τώρα, το βλέπετε λίγο κονημένο γιατί οδηγάω, κρατάω το στιγκάκι αυτό το... Πώς το λένε, το grip anyway, γιατί με το mount φαινόταν έπεφτε πολύ χαμηλά και φαινόταν μόνο το τιμόνι. Τέλος πάντων, έχω κάνει πολλά δοκιμαστικά βίντεο, πολλά, whatever. Θα δοκιμάσουμε σήμερα να τα περάσουμε στο PC, να δούμε τι και πώς, αν τα γράφει καλά, αν το ένα, αν το άλλο. Τώρα πρέπει να βάλω μια Τετάρτη για να μην ακούγομαι να μου γκρίζει το εργαλείο, αλλά τέλος πάντων. Γενικά όμως θέλω να πιστεύω πως θα είναι μια καλή εμπειρία όλο αυτό το κόλπο. Περίμενε. Βάλτε την Τετάρτη και είμαστε κομπλέ. Τι ήθελα να πω. Κάτι ήθελα να πω τώρα. Κάτι γραφεί να πάμε στους 1.500.882,3 subscribers. Φίλε, από πίσω μην μου πολυκολλάς γιατί θα στρίψω και εσύ θα σκοτώσεις, εσύ με το μηχανάκι. Θα μου πεις και εγώ τραβάω βίντεο, καλός γιοτάς είμαι κι εγώ, αλλά εντάξει. Anyway, εδώ κάνουμε τη βόλτα μας, κάτσε λίγο κολλητέ μου. Έκανα κάτι πατηματάκια πριν, πιο πολύ για να ακούσω τι παίζει με τον ήχο, ρε, τι παίζει με τον ήχο. Άμα πέφτει λίγο η κάμερα πρέπει να αλλάξει καμία ταχύτητα. Έλα, προλάβουμε το φανάρι. Και από ό,τι είδα μπορώ να τη χρησιμοποιήσω και σαν webcam, το πουλο, και για live stream. Δεν έχω σκοπό να κάνω live stream, βασικά ποτέ δεν ξέρεις. Ίσως, γιατί όχι. Αλλά σαν webcam που έχετε δει τώρα με τα Battlefield τα βίντεο τα δύο τα τελευταία ότι κάνει λίγο ghosting σε low light. Δεν σου λέω ότι αυτή είναι ότι πρέπει για low light, αλλά θέλω να πιστεύω πως θα είναι καλύτερη από την webcam που είναι η Logitech C920, που είναι και αυτή, ήταν πολύ καλή βασικά όταν βγήκε. Τώρα παραμένει στην ίδια τιμή αυτή, δεν ξέρω για ποιο λόγο, τόσα χρόνια. Got to love you, got to love you. Φίλα, ξεκινήσουμε. Bye. Εδώ. Πρέπει να βρω μια πατέντα να το κολλήσω κάπως έτσι εδώ, δεν ξέρω. Αυτό είναι το αμάξι μου. Θέλει δουλίτσα, αλλά δεν με νοιάζει. Γιατί τη δουλειά του την κάνει. Έπρεπε να είχα βάλει Δευτέρα, αλλά κρατούσα την καμερούλα. Ωραία, φτάνουμε σιγά σιγά σπίτι. Δεν ξέρω αν θα τραβήξω τίποτα άλλο. Αν όχι, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα like και τα λέμε στο επόμενο, μάγκες μου. Φιλούπες. Να τη φορτίσεις. Παιδί μου.